Αντί για... Γι' αυτό έγινε τέλειο, γιατί το βάλεις τέτοιο. Ωραία, τι κάνω εδώ δηλαδή. Πάτα, πήγαινε στην άκρη και βάλε. Χιπί, όχι, χιτάφ πάλι. Χιπί, έτσι πήρε. Κόμμα, ψιτάφ. Για το ξανά. Το βάλε και το διάμετρο. Τόσες οπαδές μετρήσεις. Πόσο! Για δες, ούτε πίξελ δεν χάνει. Βάλε και ένα τίτλο. Είχαμε και το γραμμένο. Τι τίτλο, θα βάλει αυτός εκεί τίτλους. Και υπότιτλοι. Βάλε τίτλο. Και υπότιτλοι. Γιατί ρε μαλάκα, θα βάλει άλλους τίτλους στο... Μετεφρασμένους. Βάλε μωρέ ένα εκεί πέρα στα γρήγορα. Δεν ξέρω, θα βάλεις εσύ μετά, δεν ξέρω εγώ να βάλεις. Χιλέμπερ και ψιλέμπερ. Δεν ξέρω εγώ. Family the label. Τι είναι Όλα αυτό? κοπές τα πήρα από πάνω. Ρε να τη μιλάτε ρε. Τι είναι αυτά? Με ωραία κάτω ένα στο μπουκάλι μου, κάθεσαι. Θα βάλεις το Ναι. μπουκάλι μου στον κόλλο σου. Μ' αρέσει. Μου αρέσει ευκαιρία. Τι νερό έχει αυτό μέσα? Μεταλλαγμένο. Νερό Κρήτης. Σίγουρα από την Κρήτη. Πού είχε ένα ποταμό εδώ πέρα? Πολλούς έχει. Αν και έχουμε περαστικά όρη. Λέει κοίτα, from the white mountains of Crete. Wow. Εγώ συνήθως παίρνω αυτά που είχε από τους παγετώνες, τα έχεις δει. Δεν παίρνω εγώ συνήθως να κάτω, αυτό είναι το κηλικείο. Στο σχολείο, γι' αυτό θα. Παραγγέλνω χιόνι και το λιώνω σπίτι. Και παίρνεις παγετώνες. Δεν έχεις δει μαλάκα που κάνει 5 ευρώ. Το να μπουκάλι. Είναι προ-μπουκάλι. Τι λένε, αρχίσεις πάλι την μπουκάλι. Απλά μια φορά. Ρε, πάω τώρα στο τέτοιο ήταν, εδώ πάνω που πουλάει γλυκά, πώς το λένε. Εδώ πέρα πού? Εδώ στην αγορά, στο τέτοιο που πουλάει γλυκά στα δικαστήρια. Σπιτικό. Σπιτικό. Ρε πάω και έχει κάτι μπουκάλι, ξέρω εγώ, ρε παιδί μου, νερά, ιστορίες απλά. Και έχει και ένα μπουκάλι γυάλινο συσκευασέ. Πώς το φέρνει να μαλάξει κάτι καφετέρια. Ναι, κατάλαβα. Πού, όχι αυτό. Είναι και γάμο το Από μπουκάλι. αυτό ακριβώς το ίδιο μπουκάλι, ξέρω εγώ τέτοιο. Είναι και μικρό. γάμο. Από αυτό το πιο καθαρό νερό. Και έκανε 5 ευρώ. Τη λέω να σε ρωτήσω κάτι, λέω αυτά γιατί είναι, λέω, ξέρω τα νερά που έχετε εκεί πέρα. Λέει είναι νερό, λέει βότκα, λέω τι είναι αυτό που κάνει 5 ευρώ. Μου λέει είναι Βότκα 5 ευρώ. παγετώνες, κάτι Τι είναι? τέτοιο. Ναι, πρέπει να το σχέδιο. Αυτό παλιά. Και έλεγα μαλάκα. Νομίζω αυτό και καλά πρέπει το πιο καθαρό νερό. Έτσι, Τα έχω κατουρίσει μαμούθ. Σίγουρα.